Σύνταγμα. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Υποταγήν εις τους ανωτέρους μου. Να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας. Τας διαταγάστων. Να υπερασπίζω με πίστην και αφοσίωσιν. Μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματος μου. Τα σημαίας. Να μην τα σε καταλείπω. Μη δε να αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Και μια παρέλαση και φύγαμε. Δεν φύγαμε, θα το περιμένουμε να έρθει. Θα το περιμένουμε να έρθει. Και θα το πάρουμε κιόλας. Ποιο παιδάκι είναι αυτό τώρα εκεί πέρα? Να καλή λιποθύμηση, ποιο παιδάκι. Το δώσα νερά και τελείωσε, εντάξει. Είναι καλά σκόρπια. Θες και άλλο τίποτα. Τέτοια να με λέτε. Είναι ένα περιστατικό μόνο.